Φέτα, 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 φέτα με ψωμί. Πήγα στο Τιτάν για να αγοράζω σπανακόπιτα. Πήρα και το Γιάννη, αλλά αυτός ήρθε αργότερα. Του πόνουσε το στομάχι, είχε ευκυλιότητα. Ήπιε χαμομήλι, αισθανότανε καλύτερα. Αγόρασα τζατζίκι, έκλασε ο Γιάννης, με έκανε ρεζίλι. Ετοιμαζόμουν για σπίτι, αλλά κάτι μου λείπει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Ήτανε μια φέτα, πολύ νοστιμή. Φέτα από γίδα, φέτα από αρνί. Μου δώσε κομμάτι, ευχαριστώ. Τώρα να κλάψω, να χορέψω, δεν ξέρω τι να κάνω. Μου βγαίνουν και τα δύο ανάμεικτα, όπως πάντα σε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, και με εκείνα και με τα άλλα, από ό,τι καταλάβατε, πέρασαν 53 ολόκληρες εκπομπές. Ρουσούζικο όμως. Δεν είναι καθόλου ρουσούζικο για εμάς, γιατί εμείς είμαστε η ομάδα της Ανατροπής. Η παρέα της Ανατροπής που σας καλούσαμε κάθε Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή μαζί μας. 2 με 3. 2 με 3. Αλλά τώρα τα πράγματα θα αλλάξουν. Είναι μια αποχαιρετιστήρια εκπομπή, ειδικά αφιερωμένη από εμάς για εσάς. Ήρθε η ώρα δηλαδή να κάνουμε τα μπάνια μας. Και ο κόσμος μας βοήθησε, θα κάνουμε τα μπάνια μας. Αφού ο κόσμος μας βοήθησε όμως, να πούμε ότι να κρατήσουμε πολύ καλά στην άκρη του μυαλού τους αυτή την εκπομπή σε ένα μικρό κουτάκι και όποτε είναι στεναχωρημένοι ή νιώθουν κάτι λίγο down, να το ανοίγουν, να χαμογελάνε και να θυμούνται παλιές αγαπημένες στιγμές όλων εμάς. Ή να μπαίνουν στο YouTube. Πολύ απλά και να πατάνε και να μας βλέπουν και live. Παντού είμαστε λοιπόν. Οπότε να χαμογελάνε καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Όμως η σημερινή εκπομπή είναι λίγο διαφορετική. Λίγο διαφορετική. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με ευχές που θα μας έδιναν καθ' όλη πάλι, όπως είπα, τη διάρκεια δύναμη. Και αυτό ήταν και το γούρι μας. Και ήταν το γούρι μας. Αυτοί οι άνθρωποι μας βοήθησαν. Γι' αυτό και πήγαν όλα καλά. Και πήγαν όλα καλά. Και επίσης ο παρουσιαστής της κάθε κατηγορίας θα έρχεται εδώ. Όχι μόνο οι παρουσιαστές και τα παιδιά που μας βοήθησαν για να στηθεί όλη αυτή η εκπομπή. Θα μας δίνουν τα δύο αγαπημένα τους βίντεο που εσείς στέλνετε τόσο καιρό για να γίνετε οι πρωταγωνιστές μας. Και έτσι θα κυλήσει η σημερινή εκπομπούλα. Και θες να ξεκινήσουμε με μια ευχή? Θες να ξεκινήσουμε με την ευχή? Ναι, να κατέβει από πάνω. Άντε, προσευχή σου. Γεια σας! Είμαι η Πετρούλα και σας εύχομαι καλή επιτυχία στην καινούργια εκπομπή I Am On TV. Στέλνετε τα βιντεάκια σας, κάντε τα δικά σας και θα έρθω κι εγώ μαζί σας. Κι εγώ. Και μια παρένθεση. Τα φιλάκια μου στα μαγουλάκια του αρχισυντάκτη. Ζηλεύω, εμείς τόσο καιρό δεν το είχαμε κάνει. Πολύ δύναμη στον Νίκο Ντάγκα, αρχισυντάκτη μας. Εννοείται, η θετική ενέργεια έδωσε πάρα πολύ. Λοιπόν, και να φωνάξουμε την Νόνικα. Την Νόνικα. Ο κόσμος δεν την έχει δει την Νόνικα. Γεια σας, ναι, εγώ ήμουν από πίσω τόσο καιρό. Νόνικα Σουλιώτη, πριβέ. Εννοείται, πριβέ, εννοείται. Την πριβέ δεν την έχει θαυμάσει κανείς, όμως στήριζε αυτή την ομάδα. Δούλευε πίσω από τις κάμερες. Έκανε και πολλά κλικ και πολλά like. Έτσι. Και δίνω και εγώ τα φυλάκια μου στον αρχισυντάκτη γιατί ζήλεψα. Καλά κάνει. Καλύτερη του είναι. Ξεκινήσαμε με γέλιο και θέλω να συνεχίσουμε με γέλιο γιατί μετά θα κλαίμε. αρέσει. Δεν τελειώνουμε. Οπότε θέλω να σας δείξω έναν φοβερό χορευτή που είναι το αγαπημένο μου βίντεο. Είναι ο μπαλαρίνος αυτής της εκπομπής. Πάμε. Κορίτσια, δεν το κάνουμε τα δικά μας. Το κάνει καλύτερα. Αλλά είναι πολύ καλύτερο. Είναι καλύτερος. Δεν ό,τι και να κάνει. Είναι ο μόνος χορευτής που πιστεύω σε αυτή την εκπομπή μας ξεπέρασε. Νομίζω, ναι. Και με το σεξι κορμάκι του. Δεν εννοώ το κορμάκι. Το κορμάκι του. Το κορμάκι. Λοιπόν, τώρα θέλω να σας πω σε άλλο βίντεο. Πάλι με γέλιο εννοείται, γιατί εγώ εδώ ήρθα για να σας κάνω να γελάσετε. Έχουμε μιλήσει ήδη. Λοιπόν, θέλω να δείτε από το χορό, σας το πάω στο ξύλο. Και όταν λέω ξύλο. Ντου και ξύλο. Ναι. Έτσι. Ντου και ξύλο. Αυτό. Πάμε για ντου. You want me to show you tough? I'll show you tough.
You like pain? You okay? Oh, I'm good. I'm good. You guys don't like this one? Νάνικα, για πες, τι σου άρεσε σε αυτό το βίντεο? Τι μ' αρέσει. Το ξύλο. Το ξύλο. Έτσι. Είναι γυναίκα Της Πάπας. Τη φαλιάρα στους άλλους. Να τη ρίχνουμε, όχι εμείς. Πάντως αυτός ο άνθρωπος έχει ένα φανταστικό εχθρό. Πρόσεξε να μην του μοιάσεις. Όχι. Ποιο? Την κουκλά. Κούκλα. Γιώτα, συγκεντρώσει. Συγγνώμη. Όχι, εμείς είχαμε πολλούς φίλους σε αυτή την εκπομπή και αυτό είναι που μας βοήθησε και να πούμε ευχαριστώ σε όλους όσους μας στήριξαν. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νόνικα. Φιλάκια, κορίτσια. Φιλάκια, θα τα πούμε μετά. Και συνεχίζουμε. Και να σου πω Ναι. ότι νομίζω ότι οι ευχές αυτές που θα ακούσουμε τώρα έπιασαν τόπο. Έπιασαν τόπο. Ναι. Είναι ενός υπέρλαμπρου παρουσιαστή. Υπέρλαμπρου. Το νούμερο 1. Θα τον βλέπουμε συνέχεια και θα τον Θέλω αγαπάμε. στην οθόνη μου. Να ευχηθώ λοιπόν στην εκπομπή καλή επιτυχία, καλή δύναμη, φρέσκες και δυνατές ιδέες για να κεντρίζετε και τον ενδιαφέρον των θεατών. Και είμαι σίγουρος, έτσι που σας έχω γνωρίσει και στα μαθήματα στο Control TV, ότι θα τα πάτε περίφημα. Να προσθέσω επίσης ότι όποιος έχει τραβήξει ωραία βίντεο στο σπίτι του, με τους φίλους του, με την οικογένειά του, αν έχει πάει μια ωραία εκδρομή και έχει ωραία εικόνα και πιστεύει ότι αυτό το πράγμα θα αξιοποιηθεί σωστά από την εκπομπή σας, μπορεί να το στείλει και να το δει από το layout.gr. Τις ακολουθήσαμε πιστά όμως τις οδηγίες του. Πιστά. Τις συμβουλές του. Και σίγουρα αυτό που πρέπει να πούμε στο συγκεκριμένο άνθρωπο είναι τα σέβη μας. Εννοείται. Πάνω απ' όλα. Γιατί τον θαυμάζουμε και κάποια μέρα όλοι εκεί κάπου θέλουμε να φτάσουμε. Και έκανε και πάρα πολύ καλό μάθημα, μπορώ να πω. Δεν ήμουν πραγματικά στεναχωριέμαι. Κακός. Να ξαναπάς. Θα ξαναπάω. Ναι. Τουλάχιστον μπορεί να με κρίνει τώρα και μπορεί να με κρίνει τώρα, οπότε μου δίνει τις ευχές του και τις συμβουλές του. Λοιπόν, λέω να φωνάξουμε άλλη μια κοπέλα στην παρέα μας. Ποια κοπέλα? Τη Δανάη. Α, εκείνη την ψηλή λες. Την ψηλή, Δανάη. Ας το μην έρθεις καλύτερα. Σήμερα μόνο γυναίκες. Έλα, ορθια χιλιόμετρα Έλα, μέσα. Δανάη μου. Σήμερα εντάξει. Έτσι. Γεια σου λοιπόν. Τα λέμε και από εδώ λοιπόν. Εγώ ήμουν στην κατηγορία με τις παρέες, όπως θυμάστε. Ναι, πολύ Είχαμε καλά. διάφορα αστεία και ευτράπελα που κάνανε παρέες. Και ευχαριστούμε και τον κόσμο πάρα πολύ που μας έστειλε τα βίντεο. Και να σας πω τώρα για την πρώτη κατηγορία αυτό το βίντεο λοιπόν που θα δούμε αμέσως τώρα. Θα σας τρομάξει λίγο. Μην φοβηθείτε. Εγώ λέω να μην μας το αποκαλύψεις. Έτσι λες. Έτσι. Ωραία, εντάξει, πάμε να το Εγώ πούμε και λέω σχολιάζω αγωνία, μετά λίγο τότε. αγωνία. Doors unlocked. Come in. Just set the pizzas on the floor. Your money is on the table on the left. Leaving so soon? Ανατριχιαστικό. Μπορείς να μου πεις τι συνέβη? Λοιπόν, ήταν λοιπόν τρεις φίλοι, οι οποίοι σχεδίασαν μια φάρσα στον πιτσαδόρο αυτό που φέρνει την πίτσα στο σπίτι. Και τι έκαναν λοιπόν, έβαλαν μια μουσική υπόκριση λίγο ανατριχιαστική, ακούγονταν το πιάνο. Και στη συνέχεια λοιπόν, δίνοντας οδηγίες στον πιτσαδόρο που ήρθε. Μάλιστα ο ένας καθόταν στην καρέκλα και κράταγε και ένα ρόπαλο. Δεν ξέρω αν το είδατε. Και σηκώθηκε. Το είδα, αυτό Και το μόλις είδα. πήγε να σηκωθεί, ο τύπος τρόμαξε και το έκανε στα πόδια. Όλο το suspense σε αυτό το βίντεο ήταν η μουσική. Ναι, ήταν Ήταν λίγο. λίγο. Αυτό, γι' αυτό είπα ανατριχιαστικό. Ανατριχιστικό. Ήτανε. Εγώ ξέρετε τι έχω να προσθέσω. Τι? Ότι ελπίζω μόνο να δώσω ένα καλό πουρπουάρ στο παιδί αυτό. Με την τρομάρα που θα Δεν έφαγε. ξεπληρώνεται ρε από τον Εδανάη μου. Δεν ξεπληρώνεται με τίποτα. Σίγουρα, αυτός ο δρόμος. τουλάχιστον. Τι άλλο μας έχει? Τι άλλο έχουμε? Λοιπόν, έχουμε άλλη μια παρέα. Το οποίο το έχουμε δείξει στο βίντεο, αυτό έχει παίξει στην εκπομπή μας. Τα οποία χορεύουνε. Αγοράκια, θα σας δείξω. Κατά προτίμηση, όπως πάντα. Μετά σε θα αυτή την χορέψουν τα εκπομπή. κοριτσάκια.
νομίζω, έτσι. Είμαστε καλές, λες. Σαν το μωρό τόσο μπουρλούδικα. Λοιπόν, θυμάμαι ότι σε αυτό το βίντεο με είχε ενθουσιάσει το αγοράκι που ακομπλεξάριστο με την κορμάρα του έκανε τις περισσότερες τσαχπινιές. Το πιο. Και με το μαγιό. Αυτό. Με το χαβανέζικο μαγιό. Και να πούμε ότι τα παιδιά αυτά προφανώς σε διακοπές τα αγόρια. Και να λοιπόν τι κάνουν τα αγόρια όταν βρίσκονται μόνοι τους σε διακοπές. Δεν πάνε σε κανένα μπαράκι να βρουν κανένα κοριτσάκι. Αυτά κάνουν. Όχι, τραβάνε βίντεο για μας. Α, τότε έχουν τη Και μας τα δικαιολογία. στέλνουν κιόλας. Όχι, θα πέσω Παναγίτσα μου μόνη μου. Όχι. Δανάη μου, έχεις κάτι πολύ συγκεκριμένο να πεις τώρα αυτή τη στιγμή, το ξέρω. Θες να πεις τα πολλά σου, ευχαριστώ. Πες το για την τελευταία σε όλο φορά. τον κόσμο που Αυτά μπορείς να τα δώσεις, τα μας βίντεο αρέσει. του και μας στήριξε. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε σε λίγο πάλι. Έγινε. Ευχαριστώ. Bye, ciao. Bye και ciao. Σε παρακαλώ. Και τα δύο μαζί. Λοιπόν, Θα σου πω δύο λέξεις. τι θα μου πεις. Ράνια, τραχόμαλου. Άρα, ευχή. Προσευχή. Λοιπόν, να είστε στη τηλεόραση πολλά χρόνια, να κάνετε πολλές φάρσες, να τα πάτε καλά, να μας κάνετε να γελάμε και καλή επιτυχία, καλή συνέχεια και... Και εμείς. Και εμείς. Ναι. Και να σου πω λίγο κάτι. Θέλεις να κάνουμε και ποιο να φωνάξουμε. Έτσι ξαφνικά με μαγικό τρόπο. Όλα κοπέλες έχουμε. Να διεκτηνιστεί. Ναι, θέλω. Λοιπόν, θέλω να κάνω για αυτό το κορίτσι ένα πρόλογο. Γιατί πραγματικά του αξίζει. Λοιπόν, νομίζω πως δεν την έχουμε κουράσει πάρα πολύ. Μας βοήθησε πάρα πολύ σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Την έχουμε κουράσει λίγο. Ήταν Λίγο. πάντα πίσω από την κάμερα. Ναι. Εμείς και σε μία εκπομπή μόνο μπροστά. Αλλά πραγματικά Αλλά τώρα- της χρωστάμε ένα ουσιαστικό μεγάλο ευχαριστώ. Και θα την απολαύσουμε. Όλγα, έλα κοντά μας. Γεια σας, κορίτσια. Γιατί έχουμε και σε ένα κοινό. Τι κάνετε, γεια Καλά, σας. γεια σου, Όλγα. Λοιπόν, θα σας κάνω να γελάσουμε πάλι λίγο, αν και είναι η τελευταία μας εκπομπή. Θα δούμε ένα ζωάκι, βέβαια τεραστίων διαστάσεων, το οποίο μας δείχνει τις χορευτικές του ικανότητες. Θα το δούμε. Εννοείται. Call you from my hotel room. I'm sitting on the hallway floor. Ωραίο δεν είναι το Πολύ λεφαντάκι. ωραίο το Φοβερό. τελευταίο βίντεο αυτό. Το είχα κρατήσει για να το δείξω στο τέλος. Είναι στην σημερινή Έκπληξη. εκπομπή. Ναι. Πάντως τα κατάφερε καλά το λεφαντάκι. Φοβερό χορό. Ήταν όλα καλά. Καθένας έχει τον τρόπο του στο χώρο. Και εγώ θα πέρναγα Έτσι είναι. Λοιπόν, αυτό το κορίτσι άνοιξε το στόμα του και να πει πολλά. πολλά. Αυτό έχω να σου πω μόνο. Πολλά, Θέλω να μου πει λίγα και καλά. Δηλαδή, είχε σε εμά τι υπέρτρελε, είχε στου υπόλοιπου του υπέρτρελου. Πώς άντεξες? Όχι, δεν νομίζω ότι με κουράσατε. Ήταν όλα καλά. Τα πήγαμε καλά. Βγήκε καλό αποτέλεσμα. Βέβαια, μας βοήθησαν και οι φίλοι μας. Να το πούμε αυτό ξανά. Ότι που μας έστειλαν τα βίντεο. Γιατί χωρίς αυτούς, νομίζω, εκπομπή δεν θα έγινε. Δεν χρωστάει κακολόγο, ρε παιδιά. Δεν χρωστάει. Ναι, ήταν πολύ καλή. Και μας ανεχόταν η προπαντά. Θα ξαναέρθει δηλαδή μαζί μα, θα τα ξανακάνουμε. Βέβαια, εννοείται. Και εμεί σε θέλουμε πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Να κάνεις πολλά μπάνια. Έλα, στείλε φυλάκια. Αυτό έχουμε μάθει. Τι άλλο θα έστειλε? Λοιπόν, αυτόν τον άνθρωπο, εγώ να σου πω κάτι που τον πρωτοείδα. Όταν έλεγε από τη συγκεκριμένη φράση άχρηστα κρύα. Ναι. Θυμάσαι. Σε εμάς τι αριθμό έβαλε? Σε εμά δεν ξέρω τι έβαλε, αλλά να το δούμε. Όχι τυχαία πάντως, σας παρακαλώ. ναι. Παιδιά, ευτυχή κατάρα. Μέχρι να πάτε καλά και μια κατάρα να μην γίνετε σαν τους υπόλοιπους. Γιατί το μόνο που πραγματικά αξίζει σε αυτή τη ζωή και σε αυτή τη τηλεόραση και στα πάντα είναι να είσαι ξεχωριστός. Όπως πάει να οματοποιηθεί είναι απλώς δηλώσεις, κοβιτσιάρες και μέτριος. Εμείς πάντως το βάζουμε 10. 10. Του αξίζει. Με τόνο. Μας έκανε και μάθημα στη σχολή του Control TV. Ναι, ένα ιδιαίτερο μάθημα. Ιδιαίτερο και μας έμαθε όμως πολλά πράγματα γύρω από την τέχνη κτλ. Αλλά μια που μιλήσαμε για τέχνη. Βλέπω μια κοπέλα που θέλει να μιλήσει πολύ για τέχνη και για βίντεο τέχνη. Θέλει να έρθει εδώ κοντά μας. Έλα ρε Δώρα, για το επιγόντως, Δώρα, έλα. Θέλουμε το χειροκρότημα. Έλα, βάλει το χειροκρότημα. Λοιπόν, κορίτσια, να σας φιλήσω τώρα ή μετά. Μετά.
Εγώ θα το αποφύγω βέβαια, αλλά εντάξει. Όλο κακές. Γιατί? Όλο κακές. Και στην τελευταία εκπομπή δεν μας αξίζει αυτή η σχέση που έχουμε δημιουργήσει. Την έχουμε φτιάξει τόσο καλά. Θα δείξουμε 2 βιντεάκια, 2 αγαπημένα μου βίντεο, ειδικά το πρώτο, μου το στείλανε από την αρχή που ξεκίνησε η εκπομπή και το κράταγα. Θα σας πω μετά το λόγο γιατί. Απλά τώρα θα απολαύσετε. Τώρα σου ξέφυγε. Το κράταγες, τώρα σου ξέφυγε. Ναι. Είπε να το πει. Απλά τώρα θα απολαύσετε το πιο τεμπέλι γάτο που υπάρχει στον πλανήτη. Πάντως, σε αντίθεση με το συγκεκριμένο γατί, εμείς είμαστε μέσα στην ενέργεια. Γιατί το είχα βάλει τέτοια μουσική του γατιού? Μήπως το είχαν ποτίσει τίποτα? Όχι, απλά το γατί κοιμότανε, το ξυπνάει ο ιδιοκτήτης, το χαϊδεύει, αυτό έχει ξυπνήσει, αλλά βαριέται να κουνηθεί. Χουζουρεύει, μωρέ. Βαριέται να κουνηθεί, είναι πολύ τεμπέλης. Γιατί σ' άρεσε αυτό το τεμπελογατί? Καταρχήν, αυτό το τεμπελογατί μου άρεσε για 2 λόγους. Καταρχήν, αυτός που έφτιαξε αυτό το βίντεο και μας το έστειλε, έχει εξαφανιστεί η γάτα αυτή και την ψάχνει μέσω YouTube. Ένα αυτό, παιδιά, είναι σοβαρό. Είναι ένας τρόπος κι αυτός. Ναι, και το έστειλε μέσω της εκπομπής μας. Και το έστειλε στην εκπομπή μας για να το δείξουμε και είναι ότι είναι πολύ αστείο αυτό το γατί. Έχετε ξαναδεί τέτοια γάτα? Όχι. Ούτε τέτοιο. Εγώ πες από μέσα να χωράσουμε μια γάτα. Ασχοληθούμε με το γατί. Θέλω να Εν τω μεταξύ, στα παρασκήνια εδώ πέρα. Γιατί ο χαμός και προσπαθούμε να συγκεντρωθούμε. Ναι, και τελευταία εκπομπή και να ευχαριστήσουμε και τον κόσμο και να ευχαριστήσουμε και τους τεχνικούς. Αλλά είναι λίγο δύσκολο εδώ, δεν μας αφήνουν να συγκεντρωθούμε. Πείτε, έχω άδικο? Όχι, κανένα άδικο δεν έχεις. Και να προχωρήσουμε στο επόμενο βιντεάκι. Και τελευταίο. Έχεις κι άλλο βίντεο? Βέβαια, τι, με ένα βίντεο. Πάμε. Ένα έχω να σας πω. Ένα σκύλος, ένα retriever, golden retriever. Θέλω ακριβή να έχεις την περιγραφή σου. Χορευτής. Τι άλλο θέλετε, δίσκο σας έχω, μουσική που άκουσα στο προηγούμενο. Ήρθες και έφερες τη χαρά. Τώρα έχουμε σάλσα μάμπο, τι είναι αυτό όπως το λένε, και το συγκεκριμένο σκυλί σε περίπτωση που γίνει Dancing with the Stars για τα ζωάκια πρέπει σίγουρα να πάρει μέρος. Σίγουρα. Φοβερό. Φανταστικό. Τώρα θέλω να μου πεις τι, πού, πώς και γιατί εσύ πάντα έτσι λειτουργείς. Σαν δημοσιογράφος στο ρεπορτάζ. Ποιον ευχαριστείς? Γιατί τον ευχαριστείς? Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τις κοπέλες που μας ανεχόντουσαν τόσο καιρό και μας βάφανε. Τις κοπέλες που μας φτιάχνανε τα μαλλιά. Ανεχόντουσαν και στη μούρη μας ανεχόντουσαν.
Ανεχώς. Τα κορίτσια, μια χαρά ήταν. Κοίτα, τέτοιο μαλλί, ποιος το κάνει. Τέτοιο μαλλί. Να ευχαριστήσουμε και τις στυλίτρες που μας βοήθησαν πάρα πολλές φορές. Να ευχαριστήσουμε και τις κοπέλες που μας βάζαν τις επιστροφές, τα μικροφωνά μας, τα ακουστικά μας. Να ευχαριστήσουμε τους τεχνικούς, όλο τον κόσμο, τον αρχισυντάκτη, την παραγωγή, εσάς, Στο τέλος, δεν θέλω να τελειώσει η εκπομπή από τώρα. Περίμενε να τελειώσω. Τον κόσμο μας έστειλε τα βιντεάκια του. Αυτό. Και εγώ θα σας αποχαιρετήσω. Με ένα φιλί, σε παρακαλώ. Θα με φιλήσεις. Σιγά έχω το μικρόφωνο. Σβουριχτά μου είπα και εγώ δεν το έλεγα. Φιλάκια. Γεια. Αυτό, γεια. Το θυμάσαι. Ξουξού. Λοιπόν. Τι της κάναμε αυτής της δώρας, αλλά την αγαπάμε. Μάντεψε. Τι μάντεψε. Προσευχή. Α, ευχή δηλαδή. Ευχή. Μαρία Κρούσου. Σας εύχομαι καλή ευχή και όπως λέμε εμείς οι χορευτές πριν βγούμε στη σκηνή, λέμε break a leg. Θέλω να πω στον κόσμο να στέλνει τα βίντεο για να γελάμε. Άμον TV λοιπόν, πάντα. Ευχή και... Όχι, και κατάρα. Σου δίνω. Αλλά έπιασες τις Εγώ θέλω να τις μοιάσω, είναι πολύ όμορφη. Είναι πολύ όμορφη. Και αξιαγάπητη. Θα το κουρέψεις το μαλλί όμως για να τις μοιάσεις. Εντάξει. Δεν νομίζω. Αυτή τη μικρή διαφορά θα πω μόνο. Λοιπόν, και το κορίτσι που θα έρθει τώρα, όποτε έβγαινε σε παράθυρο, γελούσε. Γιατί πάντα έπαιρνε ένα. Τι ένα όμως, αυτή τη φορά τι θέλει να αγοράσει. Ένα σκυλάκι, ένα γατάκι, το έναν άνθρωπο, ήταν ένα κινεζάκι. Το βατραχάκι ήταν το πιο ωραίο. Και πριν λίγο πήγε να πέσει, τη ματιάσαμε. Αυτό. Το κοριτσάκι μου έλαβα. Έλα το μωρέ μου. Κορίτσια μου. Τι κάνεις. Καλά, εσύ τι κάνεις. Λοιπόν, θα μου κλάψει την τηλεόραση αυτή, είναι έτοιμη. Εγώ δεν είμαι καλά σήμερα. Καθόλου όμως, αλήθεια. Ναι. Καταρχήν, γι' αυτό φοράω μαύρα όπως με βλέπετε. Ευχαριστώ. Δεν τελειώνουμε. Είναι και κακά μας εκπομπή. Λοιπόν, επειδή είμαι πάρα πολύ συγκινημένη, δεν είμαι καλά. Πάμε λίγο να δούμε το βίντεο. Ρώτησα τα στέλνα τι θα γίνει με μας και μου είπαν πως θες να γυρίσεις ξανά κοντά μου τόσα κατοκτήρια στο ρυθμό της φωτιάς. Ζωή που γράφτηκε για μας όπου κι αν πας, ό,τι κι αν λες εμένα θες, μην το αρνείσαι, σε περιμένω, κάνω ευχές, εμένα θες, για μένα είσαι, μαζί μου είσαι, εμένα Εγώ, εμάς θες. Εγώ θα στεναχωριώσουν. Γιατί έβαλες τέτοιο τραγούδι και δεν έβαλες κάτι να χορέψω. Πιο ανεβαστικό. Παιδιά, όχι, δεν μπορούσα να το κάνω αυτό. Καταρχήν αυτό το βίντεο να το αφιερώσω στην αρχισυντάκτη Νίκο Ντάγκα. Γιατί εσένα θέλει. Εννοείται. Δεν μπορεί χωρίς εμένα. Μου το έλεγε προχθές, αλλά δεν ήθελα να το προδώσω. Καταρχήν πρέπει να πω στον κόσμο ότι τέτοια βίντεο είχαμε πάρα πολλά. Αλλά ο αρχισυντάκτης δεν με άφηνε να τα παίζω. Κάτι ήξερε. Με αποτέλεσμα να τα βάλω στο τέλος. Και θέλω να δούμε και το επόμενο βίντεο. Καταρχήν έχει να κάνει με τραγούδι. Ωραία. Με χορό έχει. Θα δείτε. Δεν σας λέω τραγούδι πάει και χορός. Η σκέψη μου λένε από σένα γεμάτη πρωί μεσημέρι, μα και στο κρεβάτι σε βλέπω μπροστά μου, στην αγκαλιά μου. Η σκέψη μου μόνο από σένα γεμάτη πρωί μεσημέρι, μα και στο κρεβάτι σε βλέπω μπροστά μου, στα όνειρά μου. Σ' κοντά μου στην αγκαλιά μου και μου λέγες τάχα πως είσαι δικιά μου. Αχ, ερωτά μου, σε είχα κοντά μου. Μ' αφήνεις μόνο και πεθαίνω, σε βλέπω μ' άλλους κι αρρωσταίνω. Δεν θέλεις πια ούτε να με κοιτάς. Πες μου πως τολμάς να μην μου μιλάς, εσύ που έλεγες μ' αγαπάς και τώρα με πουλάς. Ποια είσαι εσύ
Που την καρδιά μου κλέβεις. Με αυτό το τραγουδάκι ποια τάκα μου ήρθε. Τι σου ήρθε, πες το. Φέρτε λουλούδια. Πόσο κάνουν. Πάρε τα μέτρα. Λοιπόν, κοριτσιά, διάλεξα δύο μπαλάντες. Για να συγκινηθούμε, γιατί θέλω να πω ότι στο τέλος θα συγκινηθούμε όλοι με μια έκπληξη. Τίποτα παραπάνω δεν θέλω να πω. Θέλω να μου πεις εσύ, να θυμηθείς μάλλον το πόσο ώρα έχεις περάσει και να το εκφράσεις όλο αυτό το πράγμα. Έτσι, θα ευχαριστώ στο φυλάκι σου, πες τα όλα. Αυτά, όλες τις αχπινιές που έκανες. Θα αρχίσω να κλαίω. Λοιπόν, καταρχήν, να δώσω φυλάκι στον Νίκο τον Τάγκα, τον αρχισυντάκτη μας. Και να τον ευχαριστήσει, έτσι λένε οι παρουσιάστριες, για την επιλογή του. Που με διάλεξε. Περίμενε, συγγνώμη, που με διάλεξε εννοείς. Και αυτό. Α, εντάξει, Νίκο, σε ευχαριστώ. Που ήταν πάντα από μένα και πριν από μένα για μένα. Εννοείται. Αυτά τα λέει σίγουρα ο Νίκος στα ακουστικά με κάτι. Δεν έχει πει τίποτα, τα λέω μόνο. Α, εντάξει. Αλλά ξέρω ότι έχει παρουσιάστριες, ναι. Και παιδιά, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εγώ θεωρώ σαν γογότη. Πρέπει να δώσουμε στο Θέμη το Μάλι και στον κύριο Μαλέλη που μας επέλεξαν. Και ήταν η πρώτη μας εκπομπή. Εγώ είμαι πάρα πολύ συγκινημένη, αλήθεια. Θα μου λείπουν τα πάντα βασικά. Τα πάντα και γενικώς με τους περισσότερους θα τα ξαναπούμε σε κάτι καινούριο. Δεν λέμε περισσότερα. Η αποκάλυψη φύγε. Ελπίζω να σας δω όλους. Τα λέει όλα αυτή. Φυλάκια, πήγαινε. Χαρτομάτιλα, παιδιά. Για το κορίτσι. Λοιπόν, μην πεις ευχή προσευχή. Δεν θα πω. Να πούμε Ντέμι Χατζή. Το είπες εσύ, Ντέμι Χατζή. Έτσι. Amon TV. Λοιπόν, καλή επιτυχία, να σας πάνε όλα καλά, σας αξίζει και είσαστε γλυκές. Τέλειο. Ναι, τι. Χαρακτηριστική φωνή της. Έτσι, αγαπώ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Γιατί κάτι άκουσα. Κάτι μου λένε από πάνω και εμένα έτσι άφωνε. Και μίλαγες λίγο. Μίλαγα. Όχι, δεν μίλαγα, γιατί την έχω ξανακούσει και μου κάνει καλό να την ακούω. Για να την ξανακούω για να τα βάζω και στο μυαλό μου καλά αυτά όλα που ακούω. Λοιπόν, τώρα θα έρθει από το φεγγάρι ουρανοκατέβατη η Άρη. Γεια σας, κορίτσι. Γεια σας, κορίτσι. Μ' αρέσει αυτό το πλάνο. Τι κάνετε? Καλά, εσύ? Λοιπόν, τελευταία εκπομπή για σήμερα. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να στείλουμε πάρα πολλά φιλάκια στο Χρήστο Βολιτάκη που δεν είναι εδώ μαζί μας, λόγω ανηλυμένων και όχι αλλημένων επαγγελματικών υποχρεώσεων. Που πάρα πολλά βράδια περάσαμε μαζί προσπαθώντας να δώσουμε μια πιο χαρούμενη νότα και λίγο πιο έτσι τσαχπίνικη στους διαλόγους αυτής της εκπομπής που απέδωσαν καταπληκτικά οι δύο παρουσιάστριες και κάποια άλλα παιδιά που πέρασαν. Εγώ φοράω άσπρα σήμερα σε σχέση με την γογό, γιατί πιστεύω ότι κάθε τέλος σηματοδοτεί μια καινούργια αρχή. Ακριβώς. Και σε αυτό πιστεύουμε. Μαζί γυρίσαμε μάλλον το χρόνο πίσω, είδαμε πολλές διαφημίσεις από παλιά, όπως και παιδικά κινούμενα σχέδια και άλλα. Γίναμε και λίγο παιδιά και το βίντεο που έχω επιλέξει για σήμερα δεν είναι κινούμενο σχέδιο, αναφέρεται σε μια παρέα παιδιών με πολύ ιδιαίτερα χαρίσματα, που νομίζω ότι είναι και η κεντρική ιδέα, γιατί χωρίς την ομάδα δεν γίνεται τίποτα. Έτσι και εμείς όλοι μαζί σαν ομάδα δουλέψαμε για να βγάλουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ας δούμε το βίντεο. ఇప్పుడు వికలాంగ బాలుర 100 మీటర్ల పరుగు పందెం మొదలు కాబోతుంది. మీరంతా చప్పట్లతో ఆ చిన్నారులను ప్రోత్సహించండి. The next event is 100 meters running race for physically challenged children. Give them a big hand.
Πολύ ωραίο. Νομίζω ότι είναι από τα πιο συγκινητικά βίντεο. Το έχουμε στα χέρια μας από τέλος Φεβρουαρίου, αλλά το κρατήσαμε για το τέλος όπως όλα τα καλύτερα. Για να μας μείνει έτσι, να κρατήσουμε κάτι. Αυτό που όπως είπαμε και πριν, ότι η ομάδα είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Το καλό ήταν που δεν μας το έχεις δείξει, το είχαμε κάνει πράξη πριν το δούμε. Είπαμε έτσι να συγκινηθούμε, ρε παιδί μου, λίγο στο τέλος. Και όπως βλέπετε τώρα και όλοι μαζί εδώ, είμαστε μια ομάδα πολύ δυνατή. Και πόσο μάλλον και τα παιδιά που είναι και πίσω από όλο αυτό, όπως ο Νίκος πάνω αρχισυντάκτης, ο Δημήτρης, τέλος πάντων θα τα βρείτε καλά σε αυτά. Ένα χειροκρότημα για όλους, νομίζω. Και τώρα ένα χειροκρότημα για τον υπέρλαμπρο καθηγητή. Εμπνευστή αυτή τη εκπομπή, Θέμη Μάλη. I'm on TV, όχι εγώ, αλλά όλοι εσείς, με αφορμή μια καταπληκτική ιδέα των νέων παιδιών, του νέου αίματος της τηλεόρασης, που βλέπετε πλέον 3 φορές την εβδομάδα και ελπίζουμε και πολύ περισσότερες. Να ασκήσετε να έχετε πάντα αυτό το δυναμισμό, την έμπνευση, τη χαρά και το χαμόγελο, γιατί ξέρετε πόσο δύσκολη είναι αυτή η δουλειά, αλλά ξέρετε επίσης ότι όταν έχετε έμπνευση όπως εσείς, όλα λάμπουν. Ευχαριστούμε τον καθηγητή. Πάρα πολύ. Δάσκαλο εμπνευστή. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό ήταν από εμάς. Για εσάς με πολύ αγάπη. 53 είπαμε. 53, καθόλου βουσούζικο. Έτσι, και όπως είπε και η Άρη πολύ σωστά, ότι κάθε τέλος είναι μια καινούργια αρχή για όλους μας. Όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε. Τις ευχαριστώ γιατί δεν ξέρω πού να πρωτοπώ αυτή τη στιγμή. Ξεκινά και θα συμπληρώνω. Κύριος Γιάννης, σκηνοθέτης, αυτό θέλουμε χειροκρότημα. Εννοείται. Κυρία Νανά. Κυρία Νανά. Άννα Ειρήνη, μικρόφωνο, ακουστικό, τα πάντα όλα μας. Παραγωγή εδώ. Κωστάκι, ο το Q ποτέ δεν πετυχαίνει τη θύρα. Έλεγα και εγώ είμαι μπερδεμένα. Τα κορίτσια στα σούπερ, κορίτσια και αγόρια. Δημήτρη, Όλγα, που βέβαια την έχουμε κοντά μας, Βασιλική Νικολάου, υπέρλαμπρη ρεπόρτερ αυτής της εκπομπής. Αρχισυντάκτη, Νίκο Τάγκα. Αυτό το θέλαμε όλα, έπρεπε να το κάνουμε, θέλετε μία, αφού έχουμε χρόνο. Όλε! Νίκος Δάγκας ήταν αυτό. Αυτό το κάνουμε στον Νίκο. Ναι. Δεν ξεχάσαμε. Και τη Μαρία από τη γραμματεία στη σχολή Control TV που μας βοήθησε. Και την Άννα. Εννοείται. Αυτά. Το Star Channel που μας φιλοξένησε εδώ. Μεγάλη χάρη του. Λοιπόν, τα παιδιά όλα εδώ που ήταν μαζί μας. Που είμαστε καλά, αυτό εννοείται, τα ευχαριστούμε όλοι μαζί. Τώρα εμείς θα λέμε στη φωνή τους. Πάρα πολύ. Λοιπόν, υπάρχει ένα τελευταίο βίντεο. Ναι, ποιος το έφτιαξε αυτό το βιντεάκι? Το έχουμε στείλει στη Γογό. Για ακόμα μια φορά τα παιδιά πρωταγωνιστές που τους καλούσαμε τόσο καιρό έπιασε και μας το στείλανε. Τα καταφέραμε δηλαδή. Είναι το τελευταίο βίντεο αυτής της εκπομπής. Με αυτό σας λέμε καλό καλοκαίρι. Ένα αποχαιρετιστήριο βιντεάκι. Είστε επανειδήν. Ναι. Προσεχώς η φωνή σας. Φιλάκια από όλους. Στα κρανία, πάντα φίλη τη ηρωνία. Πάνε μήνες και φοβάμαι, δεν σας βλέπω, δεν μιλάμε, έτσι γίνεται. Η ζωή συγκυμωλία, πόσα γράφει με ευκολία. Της καρδιάς τις εξετάσεις, μόνος πρέπει να περάσεις, έτσι γίνεται. Που και να είστε, κάπου να θυμάστε ότι όμορφο περάσαμε μαζί. Φιλαράκια μου σας λέω, εύχομαι το πιο ωραίο. Καλή επιτυχία στη ζωή. Με ουσία, τώρα δίχως σημασία, άλλο δρόμο
καθένας στην παρέα έμεινε ένας. Έτσι γίνεται. Τώρα αυτό που μας ενώνει, μας κρατάει, μας δυναμώνει, είναι μόνο οι αναμνήσεις που δεν γίνεται να σβήσεις. Έτσι γίνεται. Φιλαράκια που και να είστε, κάπου να θυμάστε ότι όμορφο περάσαμε μαζί. Φιλαράκια μου σας λέω, εύχομαι το πιο ωραίο, καλή επιτυχία στη ζωή. Κάπου να θυμάστε ότι όμορφο περάσαμε μαζί. Φιλαράκια μου σας λέω, εύχομαι το πιο ωραίο, καλή επιτυχία στη ζωή. Φιλαράκια που και να είστε, κάπου να θυμάστε ότι όμορφο περάσαμε μαζί. Φιλαράκια μου σας λέω, εύχομαι το πιο ωραίο, καλή επιτυχία στη ζωή.